Έχουμε στο Skype μας τον Χρήστο τον Κασιανό, πρώην τεχνικό της Ανόρθωσης, πρώην ποδοσφαιριστή της Μεγάλης Κυρίας. Έχει βαρύτητα η άποψή του. Χρήστο, καλησπέρα. Γεια σου, Χρήστο. Καλησπέρα, καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Λοιπόν, Χρήστο, καταρχήν να ξεκινήσουμε από την εικόνα του παιχνιδιού. Τι είδες χθες από την Ανόρθωση και βασικά τι δεν σου άρεσε από την Ανόρθωση χθες? Εντάξει, ήμουν στο παιχνίδι, είδα το παιχνίδι. Βασικά είδα όλα τα παιχνίδια της Ανόρθωσης. Θεωρώ ότι έχω άποψη γενικά για την ομάδα. Για το χτεσινό παιχνίδι, να πούμε ότι είναι βαρύ το σκορ. Αν θέλεις, έχει πληγώσει τον κόσμο της ομάδας. Όχι τόσο ότι έχασε η ομάδα σε ένα παιχνίδι ντέρμπι με την ΑΕΚ, όμως ο τρόπος ο οποίος έχασε, το σκορ αν θέλετε, ήταν αυτό που πείραξε πιο πολύ τους οπαδούς της Ανόρθωσης. Για το παιχνίδι να πούμε ότι η αλήθεια να λέγεται, η Ανόρθωση αδίκησε λίγο τον εαυτό της. Θεωρώ ότι ήταν δίκαιη η νίκη της ΑΕΚ, για να είμαστε ξεκάθαροι και να δώσουμε και τα συγχαρητήριά μας στην ομάδα της ΑΕΚ για το παιχνίδι. Όμως, νομίζω ότι το σκορ είναι λίγο βαρύ. Αυτό είναι η γενική εικόνα του παιχνιδιού. Το πώς ήρθε αυτό το παιχνίδι, αν θέλετε αυτό το αποτέλεσμα, σίγουρα υπάρχουν λόγοι. Εγώ μπορώ να πω έτσι πολύ γενικά ότι η σημαντική ρόλη οι οποίοι ήταν εμφανίσει αλλά και το αποτέλεσμα στο χθεσινό παιχνίδι έχουν να κάνουν πρώτα με την ψυχολογία που επικρατεί στην ομάδα και στους ποδοσφαιριστές, ειδικότερα αν θέλετε στον 1-1 ξεχωριστά, αλλά και στο πόσο έτσι αγωνιστική απειθαρχία θεωρώ εγώ ότι υπάρχει στην ομάδα κατά την ώρα του παιχνιδιού. Αν δείτε τα γκολ που δέχτηκε η ομάδα, θα πω ότι τα 3 από τα 4 γκολ δεν είναι γκολ τα οποία μας έχουν συνηθίσει ομάδες όπως την Ανόρθωση να δέχονται. Ποιο αφήνεις έξω, Χριστό? Αφήνω το πρώτο, το οποίο ήταν όντως ένα εξαιρετικό γκολ από τον... Από τον Γιούτσκο. Το δεύτερο, αν θυμάστε καλά, ήταν ένα γκολ το οποίο ήταν γυρισμένη η πλάτη του ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ, που σημαίνει ότι δεν υπήρχε λόγος να γίνει πέναλτι. Δεν ήταν σε φάση να πετύχει γκολ. Αντίθετα, είχε δύο παίκτες πίσω του. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει η σωστή συγκέντρωση στους ποδοσφαιριστές της ομάδας. Και εγώ το εκλαμβάνω ότι είναι αγωνιστική απειθαρχία. Δεν μπορεί έτσι ομάδα εκτός παιχνιδιού. Ναι. Χρήστο μου, έχεις πει δύο φορές μέχρι στιγμής ότι υπάρχει αγωνιστική απειθαρχία. Το αγωνιστική απειθαρχία ποιον βαραίνει? Εντάξει, αγωνιστική απειθαρχία βαραίνουν τα αποδυτήρια. Αυτό είναι γεγονός. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να είσαι του ποδοσφαίρου για να το καταλάβεις. Και πώς επέρχεται η αγωνιστική απειθαρχία? Επέρχεται από το όταν αφήνεις λάθη ή αφήνεις, αν θέλεις, μέτριες εμφανίσεις να περνούν έτσι στον τούκο χωρίς να υπάρχει, δεν θα πω τιμωρία, διότι δεν είναι στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, η τιμωρία δεν υπάρχει. Υπάρχει η νοοτροπία η οποία καλλιεργείται μέσα στα αποδυτήρια. Να σας πω, εμένα μου αρέσουν προπονητές οι οποίοι κερδίζουν και έχουν απαιτήσεις. Και θα πω συγκεκριμένα ονόματα για να καταλάβετε τι εννοώ όσον αφορά την αγωνιστική πειθαρχία ή απειθαρχία μιας ομάδας. Αυτό το πεδίο Στεπίνσκι του Άρη, επειδή τον παρακολουθώ, κέρδισε παιχνίδια και τέγιωσε το παιχνίδι και είχε απαιτήσεις από τους ποδοσφαιριστές του, είτε διότι δεν κέρδισε όπως έπρεπε, είτε διότι έκαναν λάθη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν εκτιμά την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών του ή της ομάδας του γενικότερα. Αυτό που κάνει όμως, και έχει κι άλλους προπονητές οι οποίοι αντιδρούν έτσι.
αυτό που κάνει, μεταφέρει στα αποδυτήρια ότι πάντα υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτό που δώσατε. Αν θέλεις, είναι μια νοοτροπία η οποία καλλιεργείται μέσα στα αποδυτήρια και δεν αφήνει ένα αποτέλεσμα το οποίο μπορεί να επέλθει είτε με κακή εμφάνιση, είτε αποτύχει, είτε από συγκυρίες, να χώσουν κάτω από το χαλί τα προβλήματα της ομάδας. Εμένα δεν μ' αρέσουν προπονητές οι οποίοι δικαιολογούνται μετά το παιχνίδι. Δεν λέω ότι, ότι υπήρχε τέτοιο θέμα στην ανορθώση. Απλά μιλώ γενικά. Μιλώ τι παίρνει... Κάτι, Χριστό. Εχθές είχαμε το εξής παράδοξο. Επειδή συζητάμε για τα θέματα αγωνιστικής πειθαρχίας, υπήρχε ένας προπονητής στο γήπεδο της ΑΕΚ, ο οποίος φέρεται να είναι και ο αντικαταστάτης του κυρίου Μιλάνιτς. Αυτό πώς μπορεί να το διαχειριστεί ένας προπονητής που λίγο πολύ ξέρει ότι είναι φευγάτος και πώς μπορεί να το διαχειριστεί και η ομάδα που πάει σε ένα ντέρπι, που γνωρίζει ότι ο προπονητής θα φύγει. Ενώ, και να προσθέσω και κάτι σε αυτό που λες. Η μουρμούρα για τον προπονητή της ανόρθωσης είχε ξεκινήσει μετά το παιχνίδι, Χρήστο, ίσως να το ξέρεις καλύτερα εσύ από εμάς, μετά το παιχνίδι με τον Ακρίτα, μετά την ισοπαλία ουσιαστικά με τον Ακρίτα. Και υπήρχαν και 10-15 μέρες, ένα διάστημα, τέλος πάντων, στο οποίο η διοίκηση ή τέλος πάντων οποιοδήποτε άλλοι υπάρχουν εκεί, θα μπορούσαν να διαχειριστούν αυτό το θέμα και να δοθεί και ο χρόνος στον νέο προπονητή να δουλέψει. Ναι, εντάξει. Να απαντήσω πρώτα την πρώτη ερώτηση. Δεν διαφωνώ ότι δεν θα πω ότι δεν είναι επαγγελματικό, δεν θα πω ότι είναι θεμητό, δεν θα πω ότι είναι, αν θέλεις, πώς αλλιώς να το χαρακτηρίσω, το να υπάρχει κάποιος άλλος έτοιμος προμονητής στο ίδιο παιχνίδι. Αυτά συμβαίνουν όμως και δεν έχει συμβεί μόνο στην ανόρθωση. Έχουν συμβεί και σε άλλες ομάδες, απλά δεν βγήκαν στον αέρα. Διότι πόσες φορές αντικαθίσταται ένας προπονητής την επομένη του παιχνιδιού. Δεν είναι ουρανοκατέβατος ο προπονητής. Υπήρξαν οι κατάλληλες, αν θέλεις, διαπραγματεύσεις, υπήρξαν οι συμφωνίες. Απλά η διαφορά ήταν ότι είτε δεν ήξερε κάποιος ότι ήταν στο παιχνίδι, είτε δεν ήταν στο παιχνίδι και απλά ερχόταν την επομένη με τα αεροπλάνα. Αυτό είναι το ένα το σκέλος της ερώτησης. Το δεύτερο, ότι θέλεις για μια ομάδα και για τους ποδοσφαιριστές και για τον προπονητή τον ίδιο να ξέρει ότι είναι φευγάτος για να δώσει το maximum της απόδοσης του στο παιχνίδι. Αυτό είναι γεγονός. Όμως δεν ήταν και έτοιμος ο προπονητής και απλά, ξέρετε, δεν τον έφεραν πριν 2 εβδομάδες, όπως είπατε προηγουμένως, πριν τη διακοπή για να δουλέψει με την ομάδα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ αυτό που λέω είναι ότι εγώ δεν είμαι εξεκείνων που είμαι υπέρ των μεγάλων αλλαγών και των προπονητών. Ξεκάθαρο αυτό που αλλά σίγουρα αν πρέπει να γίνει αλλαγή, δεν θα φύγουν 20 ποδοσφαιριστές, θα πρέπει να φύγει ο προπονητής. Συνήθως αυτό συμβαίνει. Ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο μου. Να είσαι καλά, Χρήστο μου. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον Χρήστο Κασιανό.